Στόχος της εγκατάστασης ήταν να δημιουργήσουμε μία προβολή 360 μοιρών, η οποία θα βάζει τον θεατή στο κέντρο και θα τον περιβάλλουν γραφικά. Τα γραφικά θέλαμε να είναι κυρίως αφαιρετικά, αλλά να έχουν και κάποια σχέση με την Ελληνική Επανάσταση. Η μεγάλη σειρά των φακών της Epson μας έδωσε τη δυνατότητα να καλύψουμε όλες τις επιφάνειες του δωματίου. Ταυτόχρονα, με τη μεγάλη φωτεινότητα και τη μεγάλη αντίθεση που έχουν οι projectors αυτοί, η εμπειρία είναι πραγματικά μοναδική. Είμαστε ενθουσιασμένοι για τη συνεργασία με το Μουσείο Μπενάκη και για το καταπληκτικό αποτέλεσμα του 360 Projection από την Two Mono Channels. Μας έδωσαν τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε το εντυπωσιακό τέλος της έκθεσης όπως το είχαμε φανταστεί.